είναι αγάπη μου μικρή. Πόσο καλό σκυλάκι έχεις. Μπράβο. Μαράια, Μαράια. Πού είναι το κορίτσι μου, πού είναι, ωραία. Μπράβο το κορίτσι. Πάρε και λίγο εδώ αγκαλιά σου, Μαρία. Έλα, θα πάρω μια αγκαλίτσα. Να σε πάρει μια αγκαλίτσα. Που είναι τόσο μεγάλο. Τι ωραία εικόνα από το κινητό. Τι ωραία εικόνα που βγάζει. Αυτό. Ναι. Μπράβο το κορίτσι μου. Έτσι το πόδι νομίζω δεν είναι ωραίο. Έτσι. Μπράβο το κορίτσι μου. Μπράβο.